Να πάμε να υποδεχθούμε τον σημερινό μας καλεσμένο. Χθες, όταν έκανα την προαγγελία, αποχαιρετώντας, είπα ότι δεν εγνώριμη η φωνή του, εν πολλές οι φωνές. Γνώριμες. Από τον Δημήτρη Καλέργη. Πάμε στο στούντιο 1 να τον υποδεχτούμε. Δημήτρη μου, καλησπέρα. Ο ένας ποδά, ο ένας είναι στη Δύση, ο άλλος στην Ανατολή. Δεν ακούω τον Δημήτρη στο στούντιο. Μπορείτε να μου πείτε λίγο να μου δώσετε ήχο στο στούντιο, σας παρακαλώ. Μίλα λίγο. Δημήτρη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, με ακούς τώρα? Τώρα σε ακούω. Τώρα σε ακούω. Λέω, μας κάνανε split. Ναι, μας κάνανε split. Ο ένας στην Ανατολή, ο άλλος στη Δύση. Τι να κάνουμε, ένα αναγκαίο κακό, Δημήτρη μου, έτσι ώστε να είμαστε σίγουρα σε απόσταση, αλλά να μπορούμε να βλέπουμε, το χαμόγελό σου, να βλέπουμε το πρόσωπό σου. Με πολύ χαρά, λοιπόν, θα τα πούμε. Καταρχήν, να σε ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να σου ευχηθώ να έχεις πάντα έτσι επιτυχίες. Και σκεφτόμουν τώρα που ερχόμουν ότι ο τίτλος της εκπομπής σου, με τα γεγονότα όπως εξελίσσονται, θα μας γίνει βίωμα. Δηλαδή, είναι happy hour, εγώ το λέω hourly happy. Κάθε μια ώρα πρέπει να είναι happy, όπως πάντα πράγματα. Σε λίγο, ναι. Να μας κάνουμε τα happy, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, Δημήτρη μου. Δεν χρειάζεσαι ιδιαίτερες συστάσεις. Αυτό ακριβώς είναι μια πορεία πολύχρονη. Ξεκίνησε πριν 30 χρόνια με τις Κυριακές στο Κάγκελο, στο ραδιόφωνο. Ήμουν μαθητής ακόμα τότε. Ήσουν μαθητής ακόμα. Και πολλοί από τους σημερινούς πολιτικούς ήταν για γέννητη, να μην σου πω. πάρα πολλά, λοιπόν, αυτά τα χρόνια που είσαι στα πράγματα, κυρίως μέσα από ένα είδος, αυτό της σάτυρας. Το οποίο δεν το κάνουν πάρα πολύ, η αλήθεια είναι. Και εκείνη την εποχή όταν ξεκίνησες, δεν ήμουν βέβαια εδώ το 1990, ήρθα το 1997. Σε βρήκα εκεί στο Σίγμα, νομίζω λίγο μετά που ήρθα, που έκανες και την εκπομπή και στο Σίγμα. Και εκεί γνωριστήκαμε βεβαίως, και στο ραδιόφωνο. Τότε δεν ξεκίνησαν, δεν είχε πάρα πολλούς, νομίζω, που κάνουν αυτό το πράγμα, έτσι δεν είναι? Ναι. Κοίταξε, εγώ όπως ξέρεις ασχολούμουν από ανέκαθεν και ασχολούμαι ακόμα με την πολιτική σάτυρα και την κοινωνική κατεπέκταση, διότι τώρα μπορώ να πω ότι έχει μεν τροφή με βάση τα γεγονότα, αλλά τότε, όταν είχαμε τους παραδοσιακούς ηγέτες, αντιλαμβάνεσαι, είχε περισσότερη τροφή. Να θυμίσω ο Γλαύκον Κληρίδη, Σπύρον Κυπριανού, Χριστόφιαν, όλους αυτούς που είχαν την τιμή και τη χαρά βέβαια να τους γνωρίσω και από κοντά, να γελάσουμε. Και πριν ξεχάσω, ο ορισμός της σάτυρας, όπως μου έλεγε ο αγαπητός, ο πρόεδρος, ο γιατρός, ο Βάσος Λυσαρίδης, μου είχε πει χαρακτηριστικά μια μέρα, «Δημήτρη, μας κάνεις και γελάμε για πράγματα που κανονικά θα έπρεπε να κλαίμε». Και είναι διαχρονικό, Δημήτρη μου, αυτό. Ναι. Δεν ξέρω τώρα αυτό αν μπορώ να το πω ότι είναι ευτύχημα ή δυστύχημα, αλλά είναι διαχρονικό αυτό. Ότι γελάμε με αυτά που θα έπρεπε να κλαίμε. Ναι. Βλέπεις κάθε μέρα τα δελτία ειδήσεων, κωμικοτραγικά πράγματα, δηλαδή, άσε να μην τα συζητήσουμε. Αλίμονο. Να μπορώ να πω ότι, ας πούμε, ξέρεις, κάποιοι λένε μεγάλωσα γενιές και γενιές. Εσύ μεγάλωσες γενιές και γενιές πολιτικών. Δύο, νομίζω και τρεις. Μπορεί και τρίτη. Ίσως να είναι και η τρίτη γενιά. Αυτό που λέω ότι κάποιοι που είναι βουλευτές σήμερα ήταν μωρά πριν 30 χρόνια όταν έκανες σάτυρα. Ναι. Πώς προέκυψε η σάτυρα? Πώς προέκυψε, δηλαδή, αυτό το να σατυρίζεις? Βλέπω ανθρώπους, ξέρω εγώ, 40 χρονών και μου λένε «Σ' ακούμε μέσα στο αυτοκίνητο από τότε που είμαστε 10». Ναι. Τους λέω «Εσείς που μεγαλώσετε, όχι εγώ», διότι του λέω, όταν βάλουμε μια φωτογραφία δική σου πριν 20 χρόνια και μια δική μου δίπλα, ποιος είναι μεγάλος? Εγώ, μου λέει. Βλέπεις, του λέω. Αυτό είναι. Ακριβώς. Ναι, γιατί ήταν μωρό και μεγάλος. Εσύ είμαι ίδιος. Αυτό. Τι με ρώτησες, Αντρέα μου? Σε ρώτησα πώς προέκυψε αυτό με τη σάτυρα. Πώς προέκυψε αυτό το ταξίδι σου στην πολιτική σάτυρα? Κοίταξε, από μικρός ήμουνα, ξέρεις, και στο σχολείο, από το δημοτικό, στο γυμνάσιο, στο λύκειο. Κάναμε μιμήσεις, κάναμε σάτυρα στο σχολείο, παίζαμε θέατρα κλπ. Εντάξει, η μίμηση είναι κάτι το ξεχωριστό. Διότι μπορεί να κάνεις σάτυρα χωρίς να κάνεις μίμησης. Ναι. Η ουσία της μίμησης όμως είναι, δεν είναι το ποιον μιμήσε, αν το μιμήσε καλά, αλλά το τι λες μέσα
από αυτές τις φωνές. Εγώ, και είναι γνωστό και το ξέρεις, ότι ουδέποτε, η σάτυρα μου ουδέποτε έφυξε ή υποτίμησε ή διακομόδησε κανένα. Πάντοτε ήταν προσεγμένη και γι' αυτό άλλωστε και οι πολιτικοί όλοι, όταν κάναμε, μπορεί να θυμάσαι, διάφορα live shows στο χορό της Ένωσης Συντακτών που ήταν όλοι εκεί, περίμεναν και πώς περίμεναν τη σάτυρα για να γελάσουν, ξέροντας ότι δεν πρόκειται να πω κάτι το οποίο θα τους επρόσβαλε ή θα τους σημείωνε. Και αυτό. Αλλά νομίζω... δεν τους χάιδευες κιόλας. Ορίστε. Δεν τους χάιδευες κιόλας. Ναι. Εντάξει, λόγω του πάσου δεν σε ακούω καθαρά, δεν ξέρω. Ναι. Μπορεί να τα αυτιά μου. Λέω ότι δεν τους χάιδευες κιόλας. Δηλαδή, ναι, δεν τους πρόσβαλες, αλλά δεν τους χάιδευες κιόλας. Κοίταξε, όχι. Κοίταξε, αν πιάσουμε τη ραδιοφωνική σάτυρα, εκεί τους έκανα να πηγαίνουν μαζί σε διάφορες περιπέτειες. Διότι στο ραδιόφωνο δημιουργείς, όπως ξέρεις, εικόνα. Να τους πάρω μαζί κυνήγι με ταχυτικά εφέ, να τους πάρω στα μπουζούκια, να τους πάρω στο υπόδρομο, να τους πάρω στο... Και μου έλεγε και ο αείμνηστος ο Δημήτρης ο Χριστόφιας, μου λέει, μέσα από τη σάτρα σου έκανε τον κόσμο, λέει, να μας αγαπήσει, γιατί μας παρουσιάζεις όλους παρέα. Λοιπόν, και μετά και στο Πανεπιστήμιο, όταν ήμουν φοιτητής, κάναμε στους φοιτητικούς χορούς διάφορα show. Και βεβαίως όταν ξεκίνησε τη λειτουργία του το ράδιο πρώτο, ανέλαβα να κάνω μια σατυρική εκπομπή από έκτοτε. Mm. Οπότε καθιερωθήκαμε σε αυτό το χώρο. Μετά αλλά από... ήταν πάρα πολύ ωραίο, διότι έχεις και την ευκαιρία, εκτός ότι ψυχαγωγείς τον κόσμο, είχα και την ευκαιρία να γνωρίσω και από κοντά τους πρωταγωνιστές μου, που δεν ήταν άλλοι από τους πολιτικούς, τους προέδρους, κατηδίαν, συναντήσεις, γέλια, ανέκδοτα, Γράφος Σκληρίδης κλπ. Κλπ. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία, εντάξει. Δημήτρη, οι πολιτικοί φοβούνται τη σάτυρα. Τη δική μου τουλάχιστον όχι. Ναι. Δεν ξέρω αν φοβούνται άλλες, δεν νομίζω, διότι και οι άλλοι συνάδελφοι που κάνουν σάτυρα δεν νομίζω ότι να θίξουν ή να μειώσουν κανένα. Αλλά στο εξωτερικό, όπως θα ξέρεις, η σάτυρα είναι αυτή η οποία μπορεί να ρίξει η κυβέρνηση, που λέει ο λόγος. Mm. Ή έντεχνα να κολλήσεις σε κάποιον πολιτικό και να του δώσεις στον κόσμο ένα διαφορετικό image, το οποίο να είναι αρνητικό. Και αυτό το εισπράττει ο κόσμος και διαμορφώνει γνώμη. Στην περίπτωση δική μας, βέβαια, σε καμία περίπτωση κάτι τέτοιο, όταν είναι καλοπροαίρετη η σάτυρα και δεν φύγεις, νομίζω ότι και πιστεύω ότι είναι καλοδεχούμενη και την απολαμβάνω. Έχει όρια η σάτυρα, Δημήτρη? Τα όρια είναι όσον αφορά το τι λες. Δηλαδή πρέπει να κρατάς ένα όριο, ούτως ώστε να μην ξεπεράσεις εκείνη τη γραμμή που έμμεσα ή άμεσα μπορεί να μειώσει, να θίξει ή να προσβάλλει κάποιον. Για μένα αυτό είναι το όριο. Mm. Οπότε, σαν στην περίπτωση τη δική μου, επικεντρώνομαι, ας πούμε, ένα παράδειγμα στον χώρο των Συντακτών που συνήθως γινόταν το Γενάρη και πολλές φορές έτυχε να ήταν και προεδρικές εκλογές, ας πούμε. Οπότε αντιλαμβάνεσαι ανθυποψήφιος του Γλάφου Κληρίδη, ο Σπύρος Κυπριανού, εγώ με το μικρόφωνο στη μέση εκεί, όλοι εκεί, ας πούμε, για να κάνω διάλογο με τη φωνή τους, μεταξύ τους, ας πούμε. Παράδειγμα, έτσι, για να θυμηθείς και λίγο, να πετάσσεται ο αείμνηστος ο Γλάφος ο Κληρίδης και να λέει του Σπύρου, εγώ Σπύρο είναι ευκόπου την πρώτη Κυριακή. Και απάντησε, λέω, ο Σπύρος Κυπριανού, απόλυτος ησυχία. Εγώ ένα αυκόπου το Σάββατο. Όχι που την πρώτη κυρία. Είχε πάρα πολλές ατάκες ωραίες, ας πούμε, με τους πολιτικούς. Υπάρχει μια μικρή διαφορά για πολύ κόσμο που μπορεί να τα συγχύζει, ότι είναι άλλο το χιούμορ και άλλο η σάτυρα. Βέβαια. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Το χιούμορ μπορεί να είναι και να πεις απλά ένα ανέκδοτο. Η σάτυρα έχει ένα άλλο πράγμα. Μάλιστα. Μια και είπες τη λέξη χιούμορ, υπάρχει το εξής ωραίο. Θα το πω στα αγγλικά και να το μεταφράσω. Mm. You can train, λέει, somebody to do a comedy act. But you cannot train somebody to have sense of humor.
Μπορεί να εκπαιδεύσεις κάποιον να κάνει ένα κωμικό σε αυτό κλπ. Αλλά δεν μπορείς να εκπαιδεύσεις κάποιον να έχει την αίσθηση του χιούμορ. Ναι. Με άλλα λόγια, ή το έχεις ή δεν το έχεις. Είναι διαφορετικά πράγματα. Και πολλοί από τους πολιτικούς που σατήρησες, κατά γενική ομολογία, είχαν αίσθηση του χιούμορ. Ναι. Προεξάρχοντος βεβαίως το αείμνηστο του Γλαύκου Κλειρίδη, με τον οποίο καθόμαστε, έτυχε πάρα πολλές φορές να κάτσουμε ώρες. Και επί 2,5 ώρες, ρε Ανδρέα, ένα σου πω έναν, τώρα εγώ. Μετά του έλεγα εγώ. Μετά του έλεγα, έλεγε εκείνος. Επίνενε. Είχε πάρα πολύ χιούμορ ο πρόεδρος ο Κρύς. Επίσης ο αείμνηστος Σπύρος Κυπριανού, ο οποίος έλεγαν ότι ήταν έτσι λίγο αυτός, μαζί μου είχε μια ιδιαίτερη, πολύ ιδιαίτερη σχέση. Και μάλιστα όταν είχε πάει στην Αμερική, θα πήγαινε στην Αμερική να κάνει μια αναχείριση καρδίας και σταμάτησε ένα βράδυ στο Λονδίνο και με πήραν τηλέφωνο από το δίκο Αγγλίας ο Μιχάλης ο Έλληνας, τον θυμάσαι ο δημοσιογράφος, και μου λέει: Δημήτρη, θα σου στείλουμε ένα εισιτήριο να χαρείς αύριο να έρθεις, γιατί θα του κάνουμε έναν dinner party να τον ανεβάσουμε. Και μας είπε: Μόνο ο Γαλλέργης να έρθει. Και πήγα. Και πήγες. Βέβαια, πήγα εκεί. Ήταν ένα ωραίο σοου. Στο τέλος βγήκε ο πρόεδρος πάνω, πήρε το μικρόφωνο. Ο Δημήτρης είναι αδυναμία μου. Και απάντησα εγώ με τη φωνή: Εσύ η δύναμη μου, λέω. Λοιπόν. Και ο Δημήτρης ο Χριστόφιας, ο αείμνηστος φίλος και αυτός, πάρα πολύ χιούμορ. Είχαμε πολλές φορές κατηδίαν συναντήσεις και γελάσε. Μια φορά, Ανδρέα, κατηφόριζα το δρόμο του Προεδρικού προς τα κάτω, κρατούσα την αριστερή την λωρίδα, ήταν πρόεδρος της Βουλής του. Και τη δεξιά λωρίδα ήταν η πομπή του Προέδρου της Βουλής. Σε κάποια φάση, λόγω του ότι είχε πολύ traffic, τα αυτοκίνητα μας σταματήσαν δίπλα-δίπλα. Οπότε κατεβάζω εγώ το τζάμιν, κατεβάζει το και ο Δημήτρης ο Χριστόφιας και γυρίζω εγώ και του λέω με τη φωνή μου: «Ε, Δημήτρη, εγώ πάντως κρατώ την αριστερή την πάντα. Εσύ είσαι δεξιά». «Α, Παναγία μου», λέει. Είχε μεγάλες πλάκες. Αυτή όλη η σχέση που είχες, Δημήτρη, δηλαδή που καθόσουν 2 ώρες με τον αείμνηστο Κλειρίδη και λέγατε ανέκδοτα ένα στον άλλον, με τον Σπύρο Κυπριανού, με τον Χριστόφια, με όλους αυτούς τους πολιτικούς που είχες μια άλλου είδους σχέση. Μπήκε μια φορά ως στο πίσω μέρος του μυαλού σου, ας πούμε, ως ένα εμπόδιο ότι εντάξει, έχω καλές σχέσεις με τον Κλειρίδη, ας μην του πω αυτό στη σάτυρά μου. Ή έχω καλές σχέσεις με τον Χριστόφια ή με τον Κυπριανού ή με τον οποιοδήποτε. Όχι, γιατί επειδή με όλους είχα καλές σχέσεις και ούτε είχα λόγους να περάσει από τη σκέψη μου κάτι τέτοιο. Εγώ στο ραδιόφωνο τουλάχιστον τους είχα ως 4-5 πρωταγωνιστές, οι οποίοι κάθε Κυριακή ως παρέα κάμναν διάφορα δραστηριότητες. Πηγαίνουν όλοι μαζί στο ματς με τα ηχητικά εφέ, οπότε ο καθένας έλεγε τα δικά του, ο Δημήτρης ο Χριστός παίζει Ομόνια, ο άλλος με το αυτόν του, πήγαιναν κυνήγι μαζί, πήγα στα μπουζούκια, αλλά ο καθένας έλεγε τις θέσεις του, χαριτολογώντας, ναι. Και έτσι γινόταν μία παρέα και εσύ ο ακροατής γελούσες, γιατί σε καμία περίπτωση δεν έτυχε να παρεκκλίνω από αυτό το πράγμα. Ήταν μια κυριακάτικη περιπέτεια με τους πολιτικούς. Όπως σου είπα, μου είπε ο Χριστόφιας ότι έκαμε στον κόσμο, λέει, να μας αγαπήσει, διότι μας παρουσιάζει όλους μαζί παρέα ενωμένους. Πιστεύεις ότι η σάτυρα, γενικά, όχι μόνο αυτή που έκανες εσύ, σάτυρα γενικά, βοηθάει την πολιτική με ήττα στο τέλος? Στην πολιτική. Στην πολιτική. Βοηθάει η σάτυρα? Ναι. Βοηθάει να γίνεται καλύτερη η πολιτική ή να γίνεται πιο επικοδομητική? Κοίταξε, υπάρχουν 2-3 ειδών σάτυρες στον κόσμο. Η καυστική σάτυρα, δηλαδή να κάτσει πάνω στον πολιτικό ο άλλος, ας πούμε, και να σου το ξεσκονίσει κάθε μέρα, να σου τον κάνει με τα κρεμμυδάκια που λέμε και λοιπά. Οπότε αυτό σίγουρα επηρεάζει ή σε εισαγωγικά καταστρέφει, αν θέλεις.
Υπάρχει το άλλο είδος το οποίο είναι η ευχάριστη σάτυρα, όπως δεν ασχολείσαι με τις θέσεις τους, ή αν είναι ένας αριστερός, ο άλλος δεξιός, ο άλλος κεντρός, ή να βρίζει ο ένας τον άλλον κλπ. Και η μέση αυτή που είναι κάπου in between, κάπου στο μεταξύ, που λέμε στην Κύπρο, χτυπάς της πρόκας, χτυπάς και του παλουτζού. Μάλιστα. Στο εξωτερικό, όπως είπα και στην Αμερική. Είναι ανελέητη. Στο εξωτερικό έχει περιπτώσεις που είναι ανελέητη. Μπορεί να ρίξει υπουργό, ναι. Μπορεί να ρίξει πρόεδρο, που λέει ο λόγος, η σάτυρα. Διότι σου λέω, είναι image making στην ουσία. Άμα εσύ κάθε μέρα ακούεις ένα και παρουσιάζει τον τάδε πολιτικό, μιλώ για το εξωτερικό, ναι. Τώρα, στην Κύπρο αυτό δεν σβαίνει, τον παρουσιάζει ότι είναι ηλίθιος, ότι είναι βλάκας, ότι είναι άχρηστος, δεν ανήκει. Σιγά σιγά σου καλλιεργεί μέσα σου μια ιδέα, να πούμε, ότι είναι καλός. Ναι, αυτό που λες είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, είναι στην Αμερική ο George Bush, ναι. που οι εκπομπές όλες τις σατυρικές τον παρουσιάζαν ως ηλίθιο και είναι, ναι, πραγματικά, ναι. Ότι στην, ναι. Παγκόσμια κοινή γνώμη, ναι. Η εντύπωση είναι ότι ήταν ένας ηλίθιος. Ναι, είναι brainwashing, ας πούμε, όσον αφορά το image. Εμένα να με πληρώνεις με χρυσάφια, ουδέποτε θα μπορούσα να κάνω αυτό το είδος της σάτυρας. Να θίξω κάποιον ή να τον κάνω. Ας τον κρίνουν οι άλλοι. Τη θεματολογία καμιά φορά, πώς την επέλεγες? Επέλεγες, δηλαδή, έκανες καμιά φορά λογοκρισία στον εαυτό σου, να πεις ότι όχι, δεν θα ασχοληθώ με αυτό το θέμα, ή ναι, δεν ασχοληθώ. Ναι. Καταρχήν, δεν ασχολούμαι με θέματα ευαίσθητα. Μιλώ για το ραδιόφωνο, ναι. Τώρα. Λοιπόν. Ασχολούμαι με θέματα τα οποία μπορεί να βγάλουν και λίγο γέλιο, με διάφορα κουφά, με διάφορα αυτά, με την επικαιρότητα βεβαίως, αλλά όχι με πράγματα τα οποία έμμεσα ή άμεσα, ή αφήνεις να νοηθεί ότι θα θίξεις τον άλλον. Πέραν το ότι είναι και ευαίσθητο θέμα. Ευαίσθητο θέμα δεν είναι για γέλια. Πρέπει να είσαι πράγματα να ελάσει ο κόσμος, ας πούμε. Δηλαδή, ξέρω εγώ τώρα, με την υπόθεση με το, πώς το λένε, με το φυσικό αέριο, έβγαζα τον Αράπιν, ας πούμε, να, ναι. Μιλήσει με τον πρόεδρο, τέτοια, ας πούμε, ναι. Τον Γάλλον, με γαλλικά, κυπριακά, ξέρεις εσύ, ναι. ο bon φίλε, και εγώ μεταφράζω, καλέ μου φίλε, ας πούμε, και συνέχιζε η υπόθεση. Με θέματα γενικά που να μην είναι ευαίσθητα. Παράδειγμα, ας πούμε, εντάξει, δεν υπήρχε περίπτωση, αν έκανες την Κυριακή εκπομπή, να μην, λέω τώρα, σχολίαζες τα διαβατήρια, την ιστορία με τα διαβατήρια. Αυτό δεν είναι ευαίσθητο θέμα, είναι ένα θέμα το οποίο δυστυχώς... Ναι, εντάξει, έχει ψωμί είναι αυτόν, αλλά ναι. Και αυτό μπορεί να το παρουσιάσεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, το Μητσοκάμιμαν ή το Δίσης, ναι. Σάιπρους ή ξέρω εγώ αυτά, ας πούμε, μπορεί να το πες με διαφορετική μορφή, ας πούμε, αλλά όχι να πιάσεις το συγκεκριμένο για να το δώσεις που πάνω. Ναι. Όσον αφορά το κομμάτι, το δικό μου. Ναι. Όλα αυτά τα χρόνια έτυχε καμιά φορά έτσι κάποιος φιλικά έστω να σου πει, ρε εσύ Δημήτρη, ξέρεις, εκείνο και το πράγμα που είπες προχθές, εντάξει, λίγο... Πάντα σε συνεντεύξεις με ρωτούν αν καμιά φορά κανένας πολιτικός έκανε κανένα παράπονο ή καμιά έμμεση παραδείγμα. Ποτέ. Αντίθετα. Είχα πάρα πολύ καλά σχόλια από όλους και σου λέω ότι ο λόγος είναι ότι νιώθουν άνετα, διότι ξέρουν εκ προημίου ότι δεν θα τους θίξεις, ούτε θα τους μειώσεις. Τον κόσμο που ακούει την εκπομπή, τον κόσμο που είναι ο δέκτης αυτής της σάτυρας, αυτού όλου που γίνεται, τον βοηθάει η σάτυρα να σχηματίσει γνώμη, να αναπτύξει, αν θέλεις, λίγο, ας πούμε, να διευρύνει τους ορίζοντές του, να δει και μια όλη οπτική? Είναι μόνο απλά για να περάσει καλά και να γελάσει? Και στην περίπτωση τη δική μου θα περάσει, δεν θα τον προβληματίσω, θα περάσει καλά και να γελάσει, διότι όταν βάζω για παράδειγμα τους πολιτικούς με τα ηχητικά εφέ να πάνε κυνήγι και ο Χριστόφκελ λέει, εγώ χτυπώ μόνο με την αριστερή, την κάνει. Ο άλλος, μην παίξεις κοτσίνο πουφόν, διότι είναι κόκκινος, αλλά ο κόσμος απολαμβάνει τις κουβέντες και όχι
κατά ανάγκη πολιτικές θέσεις ή οτιδήποτε άλλο. Είναι περισσότερο αυτό που είπε εσύ, ότι επικεντρώνεται κυρίως στο ψυχαγωγικό κομμάτι, να γελάσουμε, έτσι λέει. Ναι. Ένας από τους ανθρώπους που... Ή όταν τους πήρα... Sorry που σε έκοπτω. Ναι. Ένα από τα πιο πετυχημένα, όπως λένε, περιπέτειες, όταν πήρα τους πολιτικούς στην Κένια σαφάρι και τους πιάσανε εχμάλωτους το βράδυ, είναι οι ανθρωποφάγοι. Οπότε, τελικά βεβαίως γλιτώσας είναι, θα σου πω πώς. Οπότε σε κάποια φάση τους βάλανε μέσα στα καζάνια και είχα κάνει, εγώ θυμάμαι, πήρα ένα ποτήρι, έβαλα καλαμάκι και φυσούσα και για να κάνω πουμπουλήθρες. Και την ώρα που ήταν έτοιμοι να τους εκτελέσουν, άκουσες τους πουμπουλήθρους κλπ. Γυρίζει ο Χριστόφιας και λέει του Σπύρου, Σπύρο, μα γιατί θέλει τα στοιχεία μου, ο ανθρωποφάγος. Γιατί του λέει ο Σπύρος, για να σε γράψει στο μενού. Και τελικά γλιτώσασαι, διότι ο φύλαρχος είχε γιον που σπούδαζε στην Κύπρο τότε στο ΆΤΙ, στο Ανώτερο Τεχνολογικό Ινστιτούτο. Με το μέσο δηλαδή. Ναι, με το μέσο και του αφήσανε ελεύθερο, α πούμε. Αυτό ο κόσμος το απολαμβάνει ψυχαγωγικά. Κατάλαβες, ο σκόπος είναι, όπως και η αισθητική σου που είναι happy hour, να προσφέρουμε μια ευχάριστη νότα στον κόσμο, διότι το χρειάζεται ο κόσμος. Ο κόσμος κουράστηκε να βλέπει τα ίδια, να ακούει τα ίδια, και αυτά, και κορονοϊούς και ιούς και κόρες, και αυτά, και ποτίνα, και διαβατήρια, και corruption, και πώς το λένε, διαφθορά, και αυτά και αυτά. Θέλει να γελάσει, κάτι διαφορετικό, να ξεφύγει από αυτά. Βεβαίως, εμείς και στην εκπομπή έχουμε και το κομμάτι στην αρχή, εκείνο του μονολόγου, στον οποίο με έναν τρόπο σχολιάζουμε με ένα... όλα όσα γίνονται. Ναι. Ένα stand-up στην αρχή, σχολιάζεις και μετά και βλέπεις και μετά και με τον Κωνσταντίνο που βγαίνει έξω. Βλέπεις, ο κόσμος που τα ακούει να γελάσει. Δεν τον προβληματίζεις, δεν του υπενθυμίζεις τα συνηθισμένα και τα τετριμμένα και τα αυτά. Ίσως και αν του τα θυμίσεις, τα βλέπει με διαφορετικό φακό και γελά. Με άλλο φακό. Ναι, γελά. Αυτό το γεγονός ότι μετά από 30 χρόνια ασχολούμενος με τη σάτυρα, με την επικαιρότητα, με τους πολιτικούς, τυχαίνει και σκέφτεσαι καμιά φορά τα ίδια και τα ίδια. Αλλάζουν οι πρόεδροι, αλλάζει το πολιτικό προσωπικό, μπαίνει νέο αίμα στην πολιτική. Βλέπεις να αλλάζουν τα πράγματα όμως. Ναι, χειροτερεύω. Κοιτάξτε, η εκάστοτε επικαιρότητα αλλάζει. Οι πρωταγωνιστές βεβαίως μπορεί να είναι μεν ήδη, αλλά η αλλαγή της επικαιρότητας στρέφει την σάτυρα προς το συγκεκριμένο κομμάτι που είναι στην επικαιρότητα. Μπορεί να ακούσει τους ίδιους τους πολιτικούς πάλι τους πρώτους κλπ, αλλά είναι στο συγκεκριμένο θέμα που είναι στην επικαιρότητα. Άρα, εμείς που κάνουμε σάτυρα έχουμε πάρα πολύ τροφή, δόξα σε ο Θεός. Το θέμα είναι πώς να την αξιοποιήσεις με τέτοιον τρόπο που να μην θίγεις κανέναν και να προσφέρεις στον κόσμο ψυχαγωγία μέσα από αυτό που κανονικά, όπως έλεγε και ο γιατρός, κανονικά θα έπαιρνε να τραβά τα μαλλιά του, ενώ γελά. Και βλέπεις κάθε μέρα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης διάφορες ατάκες, αυτά. Αυτά όλα είναι βάσει της επικαιρότητας και ο κόσμος τα σχολιάζει και γελά. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης έχει μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δεν τα χειρίζεται ο ίδιος. Είναι γνωστό ότι με την τεχνολογία δεν το έχει και πολύ, άλλωστε. Έτσι. Θυμάμαι χαρακτηριστικά τότε που φέραν τα λάπτοπ στο Υπουργικό Συμβούλιο και αυτός είχε το πάκο τα χαρτιά γιατί δεν το έχει και πολύ έτσι με την τεχνολογία. Φαντάζεσαι, ας πούμε, από τους παλιούς, ποιος θα είχε Twitter, ας πούμε, ο Κλειρίδης, ο Σπύρος, ποιος θα είχε Twitter, ας πούμε, και θα ήταν Twitter-ας, όπως είναι τώρα ο Τραμπ. Ποιος θα ήταν όλη την ώρα πάνω στο Twitter και θα έγραφε. Πιο εύκολο να σου πω ποιοι δεν θα έγραφαν. Ναι. Ίσως ο μόνος, δεν ξέρω, ίσως ο Τάσος Παπαδόπουλος. Ήταν πιο κοντά στην... Ο Σπύρος ούτε κατά διάνοια. Του ήταν όλα πελάρες. Του ήταν όλα ένα αυτό ακριβώς. Αυτό. Δημήτρη μου, όταν ο κόσμος σε συναντάει έξω, εντάξει, τι είναι αυτό που σου λέει, τι είναι αυτό που σου κάνει και σένα αίσθηση και εντύπωση από όλα όσα σου λέει ο κόσμος. Αμέσως ξέρεις, όπως
όπως και εσένα, όσοι ασχολούνται και προσφέρουν στον κόσμο πράγματα που τους κάνουν να νιώθουν ευχάριστα, όταν σε αντικρίσουν, αντικρίζουν κάποιον ο οποίος τους ψυχαγωγεί. Με αποτέλεσμα να είναι με χαμόγελο, με γέλιο, με αυτόν, θα σε κάνει το κομπλιμέτον. Σε συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί να αναφερθεί σε συγκεκριμένες ατάκες της εκπομπής, όπως και εσένα είμαι σίγουρος. Εκείνη που έκαμε ο Κωνσταντίνος ή αυτόν που είπε, σαν πολλά ωραία Ανδρέα, ας πούμε. Και η ικανοποίηση είναι ότι αυτό εισπράττω εγώ και όλοι φαντάζομαι, είναι το να νιώθεις ότι προσφέρεις κάτι στον κόσμο που τον κάνει να νιώθει όμορφα και τον κάνει να νιώθει ότι διασκεδάζει με κάτι, τον ψυχαγωγείς. Είσαι συνδεδεμένος με κάτι που είναι ψυχαγωγικό. Ναι. Αν εγώ ήμουν πολιτικός αναλυτής, ας πούμε, στην τηλεόραση και βλέπαμε ο Κόκο και ο Λάκης, να πούμε, νομίζω να, καλέργη μου, Παναγία μου και λοιπά, και προχτές που είπες για τις μετοχές που πέσανε στο Standard & Poor's, ενθουσιάστηκα. Δεν θα σου πει. Το Standard & Poor's τώρα θα γίνει Standard Poor's. Μόνο το τελείως. Αυτό είναι σίγουρο. Σκέφτηκες ποτέ να έγραφες κάποιο, ξέρω εγώ, βιβλίο από μνημονεύματα ή τις εμπειρίες σου από όλη αυτή την 30χρονη πορεία? Ναι, μέχρι και πρόσφατα μου είπαν πάρα πολλοί να τα καταγράψεις, να τα κάνεις, αλλά ξέρεις, θέλει πολλή δουλειά, απλώς είναι στο πίσω μέρος του μυαλού. Και καμιά φορά όταν βάλεις κάτι στο πίσω μέρος του μυαλού, σαν να το βάλεις στο bonded. Δηλαδή, άστο μέχρι να δούμε. Ναι, ίσως αν μπορούσες να γράψεις τις εμπειρίες σου, τα παραλυπόμενα με τους πολιτικούς, διότι έχει πάρα πολλά με τους πολιτικούς, ατάκες, εμπειρίες, ανέκδοτα μαζί τους. Έχει το ενδιαφέρον του, γιατί η αλήθεια είναι ότι γενικώς η ιστορία καταγράφει τα επίσημα, το τι είπε κάποιος σε μια ομιλία, το τι έγινε σε μια συνάντηση. Ναι, ναι. Αλλά στην καθημερινότητά τους και στην προσωπική τους ζωή, ας πούμε, και στην προσωπική τους τριβή με ανθρώπους όπως εσένα, έχει ένα άλλο ενδιαφέρον για τον κόσμο να ξέρει την ανθρώπινη τους πλευρά, αν θέλεις, την καθημερινότητά τους. Ακριβώς. Και επειδή εγώ τους γνώρισα έναν-έναν με αυτήν την πλευρά, δηλαδή κάτσαμε για μένα να γελάσουμε, ούτε πολιτικά να μιλήσουμε, ούτε τίποτε. Θυμάμαι μια φορά είχα πάει στο Προεδρικό να πάρω κάτι, ξέρω εγώ, αυτό είναι επί Προεδρίας Χριστόφια, και ήταν τότε που προείδρευε η Κύπρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Οπότε είπα να πω ένα γεια στον Πρόεδρο, αν είναι. Μου λέει η κοπέλα, κύριε Καλέργη, μου λέει, είναι πολύ απασχολημένος, έμπειρας, λέω, χαιρετισμούς. Τώρα που βγήκα, χτυπά το τζάμι η κοπέλα μου, λέει, έλα μέσα. Γιατί μπαίνω μέσα, με περίμενε ο πρόεδρος όρθιος με ένα γέλιο από εδώ μέχρι εκεί, σου λέει, κάτι να πετάξω τώρα. και πέταξα, διότι να πω και τι πέταξα. Όταν πεις στην κύρια είσοδο που βλέπουμε, που μπαίνουν οι ξένοι στο γραφείο του πρόεδρου, έχει ένα άλλο διάδρομο, πλάγιο, και εκεί είναι όλες οι φωτογραφίες των Προέδρων. Οπότε σε κάποια φάση, μόλις άνοιξα την πόρτα και μπήκα μέσα, ήταν η φωτογραφία του Σπύρου, μετά ήταν του Γιώργου του Βασιλείου, και αμέσως εγώ με τη φωνή του Σπύρου, έβαλε η φωτογραφία μου δίπλα από τον Βασιλείου Σιόρ, με παράδειγμα. Η Έλια, δηλαδή. Και μάλιστα του λέω, Πρόεδρε, κάτσε ρε μου, να σου φέρει μια πορτοκαλάδα να κάνω ένα διάλειμμα, να χαλαρώσω. Και έκατσα 20 λεπτά. Και μου το είπε. Έτσι, θέλω να κάνω ένα διάλειμμα να χαλαρώσω εγώ. Και θυμάμαι μου έδωσαν και δώρον μια γραβάτα της Προεδρίας. Της Ευρωπαϊκής Προεδρίας, ναι. Μάλιστα. Εγώ. Δημήτρη, μετά από τόσα χρόνια που έχεις κάνει τον κόσμο να γελάει, τον κόσμο τον απλό, τους πολιτικούς ακόμα, να χαλαρώνουν, όπως μόλις τώρα, μόλις μας εξιστόρησες, εσύ με τι γελάς? Λοιπόν, αν σου πω, Ανδρέα μου, ότι σπάνια γελώ και καμιά φορά μεταξύ μας, μπορεί να γελάσεις εκεί που δεν πρέπει να γελάσεις. Θυμάμαι μια φορά, πήγαμε σε ένα σεμινάριο ασφαλιστικό, γιατί εγώ είμαι σε ασφαλιστική βιομηχανία, στο εξωτερικό, και εγώ, όπως ξέρεις στη Σάτυρα, εκτός από τους πολιτικούς, μιμούμαι και ξενόγλωσσους.
με λόγια δικά μου, Σύπριο, ναι. Αυτό. Κάνω τους Γάλλους, τους Ιταλούς, τους Πακιστανούς κλπ. Οπότε βγήκε να μιλήσει στο πόντιουμ ένας σπουδαίος στέλεχος της ασφαλιστικής μηχανίας, που ήταν Πακιστανός. Μόλις βγήκε και πήρε το μικρόφωνο, I would like to mention the welcome your here. Θυμηθήκαμε όλοι εμένα μου για μένα. Έπιασαν το γέλιο το νευρικό. Μα σε πιάσε το γέλιο το νευρικό, εκεί που δεν πρέπει, δεν έχει χειρότερο πράγμα. Ένα, δύο, τρεις βγήκαν έξω. Δήθεν ότι βγήκαν έξω. Κάποτε, όταν έγραφα τα κείμενα πριν να βγω στον αέρα, τα κείμενα των τηλεφώνων δηλαδή, τα άλλα τα αυτοσχεδιάζω, κάποτε μπορούσε να γελάσω με εκείνον που έγραψα. Ένα παράδειγμα που θυμάμαι, παλιά ο Σπύρος ο Κυπριανού, που ήταν ο πρωταγωνιστής μου, ο number one, είχε πει καλό των κόσμων όσοι θέλουν να ενταχθούν στο δίκο, να έρθουν να ενώσουν τις δυνάμεις τους μαζί μας, τον απλό λαό, νέα μέλη, με άλλα λόγια. Ναι. Οπότε την Κυριακή, εγώ που κάνω πρόγραμμα, υποτίθεται έβγαλα τον στον αέρα. τι έγινε, κύριε πρόεδρε, του λέει, υπήρχε ανταπόκριση. Το απαντά, ακατάχνοτ. Να φανταστείς, φτιάχνουμε κόσμο. Τόση πολύ ήταν. Και έναν άλλο, ρε Ανδρέα, πριν να ξεχάσω, ήταν τα γενέθλια μου, νιόβρι, και συνέπεσε να ήταν Κυριακή. Οπότε με παίρνει η τηλεφωνήτρια από κάτω και μου λέει, Δημήτρη μου λέει, είναι ο πρόεδρος ο Κυπριανού και θέλει να σου ευχηθεί να βγεις στον αέρα. Ήταν πολύ συγκινητικό, ναι, και πολύ τιμητικό εκ μέρους μου, βεβαίως. Βγαίνει στον αέρα ο πρόεδρος, Δημήτρη μου, χρόνια πολλά. Και αμέσως εγώ του λέω, κύριε πρόεδρε, τώρα είναι να νομίσουν ότι είμαι εγώ και κάμπνο σε λαλού του. Όχι, εγώ είπα τους, εγώ είμαι λαλού. Πέτσες ότι εγώ είμαι. Αυτό. Δημήτρη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε, γιατί ο χρόνος κυλάει μαζί σου έτσι, σαν ποτάμι. Λοιπόν, κρατάω εδώ μπροστά μου ένα βιβλίο. Μην μου πεις ότι έκαμε σαν μνημονεύματα εσύ τώρα. Όχι, είναι, αλλά νομίζω ότι θα σου αρέσει πάρα πολύ αυτό το βιβλίο. Είναι ο τίτλος του «Γελιογραφώντας την ιστορία του Κυπριακού», που επιμελήθηκε ο Χρύσανθος Χρυσάνθου. Ο Χρύσανθος, ναι, το ξέρω. Έχει 660 γελιογραφίες, 544 έγχρωμες σελίδες, ένα μνημειώδες έργο στο οποίο αναδεικνύεται η ιστορία του Κυπριακού μέσα από γελιογραφίες. Το ωραιότερο δώρο που θα μπορούσε να μου έκανε τον Ανδρέα. Για κάποιον άνθρωπο που έχει ασχοληθεί 30 χρόνια με τη σάτιρα, με την πολιτική σάτιρα, με τους πολιτικούς, με τους πρωταγωνιστές, που 30 χρόνια χειρίζονται το Κυπριακό και συνεχίζουμε να το ασχολούμαστε. Ευχαριστώ. Είναι το δώρο από την εκπομπή. Ευχαριστήσουμε και να σε χαρούμε και το Χρύσανθο. Από τις εκδόσεις Αρμίδα θα είναι το δώρο. Είναι ολόκληρος τόμος. Μάλιστα. 540 σελίδες. Λοιπόν, αυτό είναι το αναμνηστικό δώρο από την εκπομπή. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντα εύχομαι με υγεία, πάντα με έμπνευση, πάντα με χιούμορ, πάντα με την ίδια διάθεση. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αντεύχομαι, γιατί τα ίδια ισχύουν και για σένα. Οπότε για να μην τα παραλαμβάνω, και εσύ πάντα δυνατός, δυναμικός, με χιούμορ, να μπορέσουμε να ψυχαγωγήσουμε τον κόσμο αυτές τις δύσκολες μέρες και καιρούς που περνάμε. Να είμαστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, τα χαρά και τιμή που ήμουν φιλοξενούμενος.